Φίλες και φίλοι, γεια σας. Νέο επεισόδιο γυρίζοντας και βρισκόμαστε στη Λίλ, εδώ στη Βόρεια Γαλλία. Αυτό το επεισόδιο θα είναι κάπως διαφορετικό, γιατί ο λόγος που είμαστε εδώ είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα της ΔΙΣΚΙΑΝ, της Δημιουργικής Σκέψης και Ανάπτυξης. Και είναι ένα πρόγραμμα που αφορά την ανακύκλωση. Η βάση μας θα είναι στο Κόρτρικ του Βελγίου, όπου σε λίγες ώρες θα είμαστε εκεί, αλλά δεν θα είμαστε μόνοι μας, θα έχουμε και παρέα. Θα είναι άνθρωποι από την Πολωνία, από τη Μάλτα, από την Ολλανδία, από τη Βουλγαρία και από άλλες χώρες. Όμως δεν μπορούσαμε να μην σας δείξουμε και λίγο Λίλ, οπότε απολαύστε αυτό το καινούριο μας επεισόδιο. Η Λίλ είναι ιστορικά φλαμανδική πόλη από την Ρωμαϊκή εποχή και έγινε γνωστή ως την πόλη της Γαλλίας με τις περισσότερες πολιορκίες. Από τα χρόνια της ίδρυσής της, η πόλη είχε εμπορικό χαρακτήρα. Η βιομηχανική επανάσταση τη μετέτρεψε σε μια βιομηχανική πρωτεύουσα με κέντρο τις μηχανικές και υφαντουργικές βιομηχανίες. Η Λίλ είναι φημισμένη λόγω της όπερας, της εθνικής ορχήστρας, των μπαλέτων και του Μουσείου Καλών Τεχνών. Όταν βγαίνεις από τον κεντρικό σταθμό του τρένου εδώ στη Λίλ, σε τραβάει αμέσως η γοτθικού ρυθμού εκκλησία του Αγίου Μαυρικίου, που πραγματικά είναι υπέροχη. Μπήκαμε μέσα και πέσαμε πάνω σε ένα κήρυγμα όμορφο, όπως δεν το έχουμε ξαναδεί έτσι εμείς στη δικιά μας εκκλησία, γύρω-γύρω από τον πατέρα, τον παπά, η πιστή, να τους μιλάει και να τους εξηγεί στα γαλλικά το αφήγημα της καθολικής θρησκείας. Πραγματικά μια υπέροχη εκκλησία, αλλά εμείς θα συνεχίσουμε να εξερευνούμε όλα εδώ τα σοκάκια της Λίλ που πραγματικά μας έχει εντυπωσιάσει από την πρώτη στιγμή. Η Λίλ είναι η τέταρτη μεγαλύτερη μητροπολιτική πόλη μετά το Παρίσι, τη Λιόν και τη Μασσαλία. Και είναι η πόλη η οποία έχει πολιορκηθεί τις περισσότερες φορές στην ιστορία της από όλες τις άλλες πόλεις εδώ στη Γαλλία. Και ιδιαίτερα κατά το Μεσαίωνα. Είναι κυρίως βιομηχανική πόλη με έμφαση στην κλωστοϊφαντουργία. Και εδώ ακριβώς βρισκόμαστε στην καρδιά της πόλης, στην παλιά αγορά της Λίλ, όπως ήταν το Μεσαίωνα. Όμως σήμερα είναι η μεγαλοπρεπής πλατεία του στρατηγού Ντε Γκόλ. Γιατί όσοι δεν το γνωρίζατε, ο στρατηγός Ντε Γκόλ ήταν από εδώ, από τη Λίλ. Όμως οι ντόπιοι την αποκαλούν Μεγάλη Πλατεία, δηλαδή Grand Place. Όταν θα έρθετε να την επισκεφτείτε, σίγουρα να ρίξετε μια ματιά στο ιστορικό θέατρο, αλλά και στο παλιό χρηματιστήριο.
που είναι από τον 17ο αιώνα. I know this is the right way. Τώρα θα πάμε να δούμε το πιο μεγάλο καμπαναριό της Ευρώπης, που δεν χτίστηκε όμως για θρησκευτικούς λόγους. Ο λόγος που κατασκευάστηκε αυτό το καμπαναριό ήταν για να είναι παρατηρητήριο και για να φυλάσσονται πολύ σοβαρά έγγραφα, διότι εκεί που κατασκευάστηκε ήταν το παλιό δημαρχείο. Χτίστηκε το 1932 και το ύψος του είναι 104 μέτρα. Keep thinking of the things you said. Now my wishes turned out to be true. Oh, tonight, tonight, I've got your hand in mine, and I won't let you go this time. And night forever alive. Hey you, Μα κοιτάξτε μια μαγεία. Εδώ είναι η πύλη του Παρισιού. Κοιτάξτε, εδώ πρέπει να ήταν μια τάφρος. Και βλέπετε ότι εδώ είναι και η γέφυρα που έχει μείνει κάτω από αυτήν που σηκωνόταν και σίγουρα από εδώ υπήρχε το νερό για να μην μπορούν να μπουν οι εισβολείς. Πραγματικά μας έχει εντυπωσιάσει πάρα πολύ η Λίλ και θεωρώ ότι όσοι δεν έχετε έρθει, για αρχίστε λίγο να το σκέφτεστε, να την επισκεφτείτε. Running home to you. Oh, tonight, tonight, I've got your hand in mine, and Με τις βόλτες στα αξιοθέατα της Λίλ η ώρα πέρασε και έπρεπε και κάτι να φάμε αλλά και να πάρουμε το τρένο για να κατευθυνθούμε προς το Κότρικ, όπου θα συναντούσαμε τις υπόλοιπες αποστολές από τις άλλες χώρες που συμμετέχουν στο Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα για την Ανακύκλωση, που για τον λόγο αυτό ταξιδέψαμε έως εδώ. Μπορεί να έρθαμε καλεσμένοι από ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα με θέμα την ανακύκλωση, όμως δεν πρέπει να ξέρουμε το Κόρτρικ τι ήταν. Εγώ όμως, επειδή τα ψάχνω όλα, θα σας πω ότι ήταν μια γαλλο-ρωμαϊκή πόλη, το Κορτοράκουμ, και ήταν πάρα πολύ πλούσια πόλη λόγω της βιομηχανίας μαλλιού που είχε. Και έτσι ήταν η πιο πλούσια πόλη που υπήρχε στη Φλάνδρα. Όμως ο κόσμος την έχει μάθει για τη μεγάλη μάχη του Golden Spurs και έτσι την αποκαλούσε πυκνά συχνά. Εμείς θα μείνουμε εδώ και θα γυρίσουμε όσα μπορούμε να σας δείξουμε για να δείτε ότι είναι μια πολύ όμορφη πόλη στο Βόρειο Βέλγιο που μπορείς άνετα να την περπατήσεις και να δεις τα αξιοθέατά της, να μάθεις και μια ιστορία μιας φλαμανδικής πόλης εδώ στο Βέλγιο. Όπως θα περπατάτε στο ιστορικό κέντρο του Κόρτρικ, θα δείτε την εκκλησία του Αγίου Μαρτίνου να ξεχωρίζει, γιατί είναι 83 μέτρα και είναι έτσι σαν φάρος ψηλός. Έχει χτιστεί και έχει καταστραφεί πάρα πολλές φορές, αλλά στη μορφή που είναι σήμερα
είναι από το 1366 έως το 1466. Κάπου εκεί είχε ξαναφτιαχτεί. Έχει και δίπλα τον πύργο, που όποιος είναι θαραλέος μπορεί να ανέβει τα 246 σκαλοπάτια και να δει όλο το Κόρτικ από ψηλά. Το εκθετήριο της εκκλησίας είναι το τρίπτυχο του Αγίου Πνεύματος, μια σκηνή της Πεντηκοστής με τη βάφτιση του Ιησού και τη δημιουργία του Αδάμ. Εντυπωσιακός είναι και ο πύργος Sacrament Tower, ύψους 6,5 μέτρων από το 1585. Ας πούμε όμως και ποια είναι η Δισκεάν που μας έχει προσκαλέσει. Η Δισκεάν είναι μια αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία που εστιάζει στην έρευνα καθώς και στην ανάπτυξη μελετών και σχεδίων δράσης, κυρίως στους τομείς της διαβίου μάθησης, της προστασίας του περιβάλλοντος, της καινοτομίας, της απασχόλησης, της τοπικής ανάπτυξης, της υγείας, του αθλητισμού και του πολιτισμού. Για το σημερινό πρόγραμμα που βρισκόμαστε στο Κόρτρικ του Βελγίου, το πρόγραμμα αφορά τα πράσινα και βιοαποδομήσιμα οικιακά απορρίμματα. Ήρθε η ώρα όμως να επισκεφτούμε τους χώρους της Λίνταλ, της διαδημοτικής εταιρείας χωροταξικού σχεδιασμού και οικονομικής επέκτασης, που ιδρύθηκε το 1960 με πρωτοβουλία των Δήμων της περιφέρειας Κόρτρικ. Ο Μιχάλης Δελαγραμμάτικας, ως project manager της Δισκεάν, ανέλησε το πρόγραμμα SWAL, που αφορά τη διαχείριση των αστικών στερεών αποβλήτων. Ρωτήσαμε τον πρόεδρο της Δισκεάν, Δημοσθένη Παπακοσταντίνου, για το τι είναι το πρόγραμμα SWAL και τι λύσεις μπορεί να φέρει στη χώρα μας στην Ελλάδα. Είμαστε στα πλαίσια του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Erasmus SWAL, το οποίο είναι συνεργασία Ινστιτούτων Ερευνητικών καθώς και Περιφερειών της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε σχέση με τη διαχείριση των στερεών απορριμμάτων. Είναι ένα πολύ σημαντικό έργο διότι μελετούμε καλές πρακτικές οι οποίες εφαρμόζονται σε διάφορες χώρες και συγκεκριμένα μιλάμε για Βουλγαρία, Ελλάδα, Μάλτα, Πολωνία και Πορτογαλία και αυτό έχει σχέση να δούμε πώς αυτές οι πρακτικές ωφελούν τους πολίτες και πώς πρέπει να περάσουμε σε μια οικονομία που στηρίζεται πλέον, όπως λέμε, στην κυκλική οικονομία. Με επαναχρησιμοποίηση, με ανακύκλωση, με κομποστοποίηση, με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Στη συνέχεια ρωτήσαμε τον Γκάντζο Κολαξάζοφ, τον πρόεδρο του Ινστιτούτου Μεταφοράς Τεχνολογίας και Καινοτομίας του Πλότβιφ στη Βουλγαρία, τι ακριβώς είναι το πρόγραμμα SWAL, ποια ήταν τα ωφέλη για τη χώρα του, αλλά και πώς ήταν η συνεργασία του με την Δισκεάν. As a matter of fact, the main idea behind the project is to study what the local authorities, small and different size regions are working, how they are working on the topic of waste management. We wanted to share different working algorithms on rural urban development in the waste management. So to see how the European perspective on waste management, circular economy is going down, going regional, going local. Dear Marie, I hope you got somewhere to be. I've been floating out in space. I thought I'd write to you in case you felt alone, just like me with this anxiety. Is it all a simulation? Ones and zeros in an empty basement. I wish I could be with you again, 'cause I'm lonely as ever, and I
thought it'd get better, and I hope to see your face somewhere, 'cause I'm lonely as ever. Και όσο το ευρωπαϊκό πρόγραμμα για την ανακύκλωση είναι σε εξέλιξη, εμείς δεν χάσαμε την ευκαιρία να σας δείξουμε το πιο εμβληματικό σημείο της πόλης του Κόρτρικ. Είναι αυτοί οι δύο πύργοι που βρίσκονται πίσω μου. Και όσο και αν φαίνονται ίδιοι, δεν χτίστηκαν την ίδια εποχή. Ο νότιος πύργος χτίστηκε το 1385 για να ελέγχει εδώ την κυκλοφορία του ποταμού Λις και αποτελούσε μέρος του οχυρηματικού φράκτη του πρώτου κάστρου στο Μεσαίωνα των Κόμιδων της Φλάνδρας. Ο Βόρειος Πύργος, αυτός εκεί, χτίστηκε το 1415 και ήταν το οπλοστάσιο. Οι περισσότερες βέβαια οχυρώσεις καταστράφηκαν το 1683, όταν ο Γαλλικός και ο Ισπανικός στρατός πολέμησαν για τον έλεγχο αυτής της περιοχής. Εδώ υπάρχει ένα άγαλμα του Ιωάννη του Νεπόβουκ, ο οποίος είναι ο προστάτης των πνιγμένων που έχουν πέσει εδώ στον ποταμό Λις σε καιρό πολέμου. Επιστροφή όμως πίσω στο πρόγραμμα SWAL, γιατί έχουμε αφήσει ορισμένα αναπάντητα ερωτήματα. Από αυτό το πρόγραμμα που μόλις μας αναλύσατε, τι ωφέλη μπορεί να έχει η τοπική αυτοδιοίκηση στην Ελλάδα? Όταν πλέον γνωρίζουμε τι εφαρμόζεται σε άλλες χώρες, έχουμε τη δυνατότητα κι εμείς να ανταλλάξουμε απόψεις και να δούμε πώς τις καλύτερες πρακτικές που χρησιμοποιούνται σε αυτές τις χώρες μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε κι εμείς στην Ελλάδα. Να σας πω ότι συγκεκριμένα πριν από λίγους μήνες είχαμε κάνει το συνέδριο αυτό στην Αθήνα με το Δήμο Γαλατσίου, ο οποίος συμμετέχει και αυτό στο πρόγραμμα. Επισκεφτήκαμε τον ΕΣΝΑ, τους δείξαμε και εμείς τι χρησιμοποιούμε εκεί. Γίνεται σε λίγο καιρό στο Πλόφτιψ, στη Φιλιππούπολη τη δική μας, στη Βουλγαρία, ανάλογο συνέδριο. Έχει γίνει στη Μάλτα, άρα έχουμε όλες τις καλές πρακτικές και βλέπουμε και ένα άλλο πολύ πιο σημαντικό που είδα εγώ εδώ, πως εδώ όλοι οι δήμοι της περιοχής έχουν σχηματίσει ένα association, μία ένωση με 88 στελέχη και αυτή η ένωση βοηθάει τους δήμους, τους δίνει πληροφορίες, είναι χρηματοδοτούμενοι μέσα από το ίδιο το κράτος, την ίδια την περιφέρεια της Φλαμανδίας του Βελγίου και επίσης ακόμη πιο σημαντικό βοηθάει και την ανάπτυξη της τοπικής οικονομίας και των επιχειρήσεων της περιοχής. Είναι ένα παράδειγμα που θα πρέπει να το δουν και σε εμάς στην Ελλάδα οι αντίστοιχοι οργανισμοί, οι αντίστοιχες ενώσεις που έχουν γίνει και δεν έχουν αποδώσει μέχρι στιγμή στο βαθμό που πρέπει, αλλά έχουν μείνει σαν γραφειοκρατικοί οργανισμοί. I met Mr. Dimos Papakonstantinou many years ago, and we're actively involved in different kind of projects. We together brainstorm and create ideas for urban-rural development, for other kind of projects related to circular economy, to educational programs related to upgrade the regions. And we were in Athens, supported by the Galaxy municipality, which is an associated partner in this project, and we had a very fruitful discussion there, together with the mayor, with the representatives of the administration, with some local citizens, but also we managed to visit the Athens plant, waste management plant, where we see all the different facilities for waste management. It was really very impressive, and we see similarities with different municipalities, but such a big plant for such a big city, we couldn't manage that
we are going to be able to visit and to see the administration of the work, how it was organized, was very impressive, and it's really a good practice that can be shared in the other regions. And this is going to be noticed in our report, and we are going to present this for further usage of the other local administrations throughout Europe. Αυτή η αψίδα χτίστηκε για να τιμήσει την 600η επέτειο της μάχης του Golden Spears και οδηγεί στο πεδίο μάχης. Πάμε λοιπόν, επειδή είμαστε μαχητές, να δούμε και το πεδίο μάχης. Εδώ στο Κόρτρικ που έχουμε έρθει βρισκόμαστε πάνω σε ένα πεδίο μάχης και σε αυτό το πάρκο είχε γίνει η μεγάλη μάχη του Γκρόενιχ. Τώρα αν δεν το λέω και σωστά, συγχωρέστε με. Ακριβώς πίσω μου αυτό το επίχρυσο άγαλμα έγινε για να τιμήσει την 600η επέτειο της μεγάλης μάχης του Golden Spears και απεικονίζει την Παναγιά της Φλάνδρας, η οποία κρατάει ψηλά ένα δόρυ και στο άλλο χέρι το φλαμανδικό λιοντάρι. Και αφού τελειώσαμε τις υποχρεώσεις μας με το ευρωπαϊκό πρόγραμμα SWOL, σειρά είχε η πρωτεύουσα του Βελγίου, οι Βρυξέλλες, όπου εκεί είχαμε την ευκαιρία να επισκεφτούμε διάφορα αξιοθέατα, αλλά και να συνεχίσουμε τις επαφές μας που αφορούσαν την τοπική αυτοδιοίκηση. Η ιστορία των Βρυξελών χάνεται στα βάθη του χρόνου. Τοπονύμια μαρτυρούν ότι η περιοχή κατοικούνταν ήδη από τους προϊστορικούς χρόνους. Η πρώτη γνωστή αναφορά στις Βρυξέλλες χρονολογείται τον 10ο αιώνα, όταν είχε το όνομα Μπρουσέλα, που σημαίνει οικισμός στους Βάλτους. Χάρη στη θέση της, ανάμεσα σε αμμώδεις πεδιάδες και τα πόλντερ του Ατλαντικού ωκεανού στα βόρεια και τις απόκρημνες οροσειρές των Αρδενών στα νότια, η πόλη γνώρισε μεγάλη ανάπτυξη. Οι Βρυξέλλες είναι το κέντρο των τεχνοκρατών λόγω της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά κρύβουν και μια ανατρεπτική και συνάμα χιουμοριστική πλευρά, αφού έχουν για μασκότ το άγαλμα ενός μικρού αγοριού που κάνει την ανάγκη του δημοσίως. Είναι μια δίγλωση πόλη, γι' αυτό μην εκπλαγείτε αν δείτε ονόματα δρόμων σε περισσότερες από μία γλώσσες. Στο σύνολό τους έχουν 3 επίσημες γλώσσες: γαλλικά, ολλανδικά και γερμανικά. Εδώ γεννήθηκαν οι πατάτες τηγανιτές, αλλά και οι βάφλες. Γι' αυτό αν είστε σε δίαιτα, σίγουρα θα τη διακόψετε. Επίσης, είναι η χώρα του τεν-τεν και των στρούμφ. Και βλέπετε πίσω το χαμό και λέτε τι να είναι από πίσω. Βλέπετε κόσμος να φωτογραφίζει, να φωτογραφίζεται και τι είναι? Ένα γαλματάκι που κάνει την ανάγκη του. Που το έχετε δει παντού, σε κήπους, σε πάρκα. Φανταζόσασταν ότι θα ήταν το έμβλημα εδώ των Βρυξελών? Το αγοράκι αυτό, το mannequin piece που κάνει την ανάγκη του, είναι το έμβλημα των Βρυξελών. Και μία από τις πολλές ιστορίες που επικρατούν είναι ότι ήταν ένας διάσημος έμπορος που είχε επισκεφτεί εδώ τις Βρυξέλλες, έχασε το παιδί του
και πήγε εδώ στους ντόπιους και τους παρακαλούσε να τον βοηθήσουν να το βρει. Και όπως ψάχναν όλοι εκείνοι να το βρούνε, σε κάποιο κήπο βλέπουν το παιδί του να κάνει την ανάγκη του. Και έτσι, για ευγνωμοσύνη προς τους ντόπιους που τον βοήθησαν, τους έκανε δώρο το αντίστοιχο αγαλματάκι, αυτό που βλέπετε εκεί πίσω. Το αγοράκι που κάνει την ανάγκη του. Και εδώ, όπως καταλαβαίνετε, χτυπάει η καρδιά της Ευρώπης. Είναι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και ήμασταν καλεσμένοι για την Ευρωπαϊκή Επιτροπή Περιφερειών, ώστε να μάθουμε κι εμείς μερικά πράγματα που ό,τι συμβαίνει εδώ αφορά και τη δική μας χώρα. Το τι θα γίνει μέσα θα σας τα πούμε άλλη φορά. Όμως δεν μπορούσαμε να μην κάνουμε μια στάση και για εσάς εδώ στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Το κτίριο ονομάζεται Μπέρλιαμοντ και είναι η έδρα του Προέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και του Κολεγίου των Επιτροπών. Στην πραγματικότητα, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή βρίσκεται διασκορπισμένη σε πάνω από 60 κτίρια. Διαθέτει 240.000 τετραγωνικά μέτρα σε 18 επίπεδα και έχει γραφεία για 3.000 εργαζόμενους. Αίθουσα συνεδριάσεων, ρέστοραντ, καφετέρια 900 θέσεων, στούντιο τηλεόρασης, δωμάτια τηλεδιάσκεψης, αποθηκευτικούς χώρους και σκανδιναβική σάουνα. Στο υπόγειο διαθέτει πάρκινγκ για 11.000 οχήματα. Το πιο διάσημο μνημείο εδώ στις Βρυξέλλες είναι αυτό που είναι πίσω μου, είναι το Ατόμιον, το οποίο φτιάχτηκε το 1958 για τη Διεθνή Έκθεση του 1958 από τον Άντρεϊ Γουότερκεϊν και είναι η αναπαράσταση του ατόμου από 9 σφαίρες με χάλιβα και 165 δισεκατομμύρια φορές μεγαλύτερο. Θα μπούμε να το δούμε, γιατί οι περισσότεροι είμαι σίγουρος ότι έχετε έρθει απ' έξω. Μέσα δεν έχετε μπει. Το Ατόμιουμ έχει 102 μέτρα ύψος. Οι σωλήνες που ενώνουν τις σφαίρες είναι κυλιόμενες σκάλες και επιτρέπουν την κίνηση μεταξύ αυτών. Οι σφαίρες έχουν διάμετρο 18 μέτρα, ενώ η τελευταία σφαίρα παρέχει στον επισκέπτη μία καταπληκτική πανοραμική θέα της πόλης. Ανεβαίνοντας τις κυλιόμενες σκάλες του Ατόμιουμ, τα μάτια μας συνάντησαν ένα παιχνίδι με φως και μουσική. Δεν υπήρχε περίπτωση εδώ στις Βρυξέλλες να μην έρθουμε σε ένα καινούριο μουσείο, στο Mini Europe, που έχει ανοίξει τώρα τα τελευταία χρόνια, ώστε να μπορέσουμε να δούμε πολλά αξιοθέατα της Ευρώπης σε μινιατούρα κλίμακας 1,25. Αυτά που βλέπετε πίσω μου, σε λίγο θα τα δείτε και από πολύ κοντά. Απολαύστε το. Τα μοντέλα στο Mini Europe διαλέχτηκαν με βάση την αρχιτεκτονική τους ή τον συμβολισμό τους στη διαμόρφωση της ευρωπαϊκής κουλτούρας. Το πάρκο έχει 300.000 επισκέπτες τον χρόνο.
but it don't make me happy. It's not the reason my heart sings. It's what I've got. You couldn't put a price on that, 'cause I got some. Ελπίζω να έχετε απολαύσει τα πλάνα που σας έχουμε δείξει από αυτό το μουσείο που μόλις 2 χρόνια έχει ανοίξει εδώ στις Βρυξέλλες. Είναι το Mini Europe. Και βέβαια εμείς που αλλού θα σταματάγαμε, στην Ελλάδα μας, που βλέπετε πίσω μου την Ακρόπολη σε μινιατούρα. Η Ελλάδα μας το 1981 μπήκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και δίπλα ακριβώς έχουμε την Κύπρο μας. Την Κύπρο και το αρχαίο θέατρο, το Κούριον. Είναι πολύ σημαντικό πλέον που και η Κύπρος είναι στην αγκαλιά της Ευρώπης. Και είμαστε δίπλα-δίπλα. Ελλάδα και Κύπρος. Η Σαμπλόν αποτελεί ίσως την πιο γοητευτική περιοχή όλων των Βρυξελών και αποτελεί επίκεντρο καταστημάτων τέχνης και αντικερί. Στην καρδιά της συνοικίας βρίσκονται 2 πλατείες, η Grand Σαμπλόν και η Petit Σαμπλόν, ενώ ανάμεσα βρίσκεται η εκκλησία της Υπεραγίας Παναγίας του Σαμπλόν. Η πόλη των Βρυξελών αναδείχθηκε σε σημαντικό εμπορικό σταυροδρόμι, ενώ από το 1430 έγινε διάσημη για την αρχιτεκτονική, τις εκκλησίες και τα παλάτια της. Σήμερα οι Βρυξέλλες μαρτυρούν τη μακρά και πολυτάραχη ιστορία τους σε κάθε βήμα. Στο ιστορικό κέντρο, κτίρια μπαρόκ και ανεγεννησιακά συνυπάρχουν αρμονικά με υπερσύγχρονους ουρανοξύστες, ενώ υπέροχα μουσεία, συλλογές τέχνης, εντυπωσιακές εκκλησίες, αμέτρητα μαγαζιά, εστιατόρια και κτίρια Art Nouveau ξεφυτρώνουν από παντού. Βρισκόμαστε στην πιο όμορφη πλατεία του Βελγίου, στην κεντρική πλατεία των Βρυξελών, την Grand Place. Και βέβαια μου έρχονται στο μυαλό τα λόγια της Αρχιδούκισσας Ισαβέλλας όταν είχε επισκεφθεί εδώ τις Βρυξέλλες, που είχε γράψει σε ένα ημερολόγιο ότι δεν έχει δει ωραιότερη πλατεία στη ζωή της και με αυτό το δημαρχείο εδώ που φτάνει μέχρι τον ουρανό, και συνυπογράφω τα λόγια της, γιατί αυτό εδώ το δημαρχείο, όπου στην κορυφή του πάνω έχει τον Αρχάγγελο Μιχαήλ που είναι ο προστάτης των Βρυξελών και απέναντί του είναι το σπίτι των φουρναρέων, δηλαδή ήταν ο συνεταιρισμός εκείνων που βγάζαν το ψωμί, όπου παλιότερα ήταν ξύλινο και μετά έγινε πέτρινο και πηγαίναν το ψωμί πόρτα-πόρτα, ενώ εκείνη την εποχή το πουλάγανε ακριβώς από αυτό το σπίτι. Με αυτές τις σκέψεις, σε αυτή την πλατεία, θα κλείσουμε αυτό το επεισόδιο και θέλω να ευχαριστήσω τη Δισκεάν που μας φιλοξένησε αυτές τις μέρες και στη Λίλ και στο Κόρτρικ, αλλά και εδώ στις Βρυξέλλες, για ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα που αφορούσε την ανακύκλωση. Θέλω να ευχαριστήσω τον Δημοσθένη τον Παπακοσταντίνου, που ήταν η φιλοξενία του κάτι περισσότερο από ζεστή, και να σας πω ότι αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι μου, και μέχρι το επόμενο Γυρίζοντας να είστε γεροί και αισιόδοξοι.